για χαμπούσα νομίζω, ε. Ευθύνη Βεστρόμ. Όταν ήμουν στρατό αυτή τη μηχανή ήθελα να πάρω. Καλημέρα! Δεν το περιμένατε αυτό, είμαι σίγουρος. Θα σας πω ένα πράγμα και ένα πράγμα μόνο. Αυτό που ζήτησα στην περιγραφή ήταν πολύ απλό. Μία λέξη, φίλε. Μία λέξη. Μόνο ο Ραφαήλ Δημητρίου κατάφερε και το έκανε σωστά. Για τους άλλους δεν έχω λόγια. Αλήθεια, δεν έχω λόγια. Είστε... Ήταν τόσο δύσκολο. Για αυτόν τον έναν λοιπόν που το βρήκε, και μόνο σε αυτόν τον έναν, θα πω έναν έκδοτο. Κέρδισε έναν έκδοτο, ναι. Μόνο για σένα. Λοιπόν, ήταν δυο αυγά. Δυο αυγά μέσα σε ένα μπρίκι και βράζανε, ρε παιδί μου, βράζανε. Και έτσι πως βράζουνε, λέει το ένα αυγό, ουφ, έσκασα. Και λέει το άλλο αυγό, ουφ, ένα αυγό που μιλάει. Για σένα μόνο, φίλε. Για σένα. Λοιπόν, το πιο γαμάτο τρέιλερ που έχω δει τελευταίο καιρό και την περιμένω πώς και πώς αυτή την ταινία. Γαμώ τις τρίχες μέσα στο κράνος, ρε πούστη. Αλλά βασικά πριν το δίσκο... Αλλά βασικά πριν σας το δείξω το τρέιλερ, να πω ότι αγαπώ animations, έτσι. Animations. Όλες τις ταινίες, animated. Όλα τα ωραίος. Γενικότερα ό,τι σχετίζεται με την παιδική μου ηλικία το λατρεύω. Και τέλος πάντων το τρέιλερ που είδα και θέλω να σας πω λέγεται Sausage Party. Θα το γράψω μάλλον λίγο πάνω στο βίντεο. Τσακ! Εδώ. Πατήστε λοιπόν πάνω στο link. Θα σας βγάλει κατευθείαν στο τρέιλερ της ταινίας. Εντάξει, πιστεύω αυτή η ταινία θα έχει πάρα πολύ γέλιο. Μα πάρα πολύ γέλιο. Αυτή η μυρωδιά που κόβουν το κρασίδι, τη λατρεύω, πραγματικά. Τι ώρα μπήκε. Καλά είμαστε. Λοιπόν, στο πιο προηγούμενο βίντεο, όπου έβαλα και το τεστ με την περιγραφή, για όσους δεν το είδανε το λέω και εδώ, ένας από τα παιδιά που απάντησε έχει τον nickname Μιχαλάκης 007, ο οποίος είναι ανερχόμενος μηχανόβιος. Ξέρω ότι ψάχνει να πάρει μία τσόπερ. Φυσικά η υπέρτατη επιλογή είναι Harley, έτσι. Αλλά επειδή δεν υπάρχει το ρευστό, ψάχνει Honda Steed. Ό,τι έχω κι εγώ, εδώ πέρα. Αυτό εδώ το μωρό. Αν οποιοσδήποτε, έτσι τυχαία, εντελώς ρε παιδί μου τώρα, έχει κάτι κατά νου, ας γράψει από εδώ κάτω να βοηθήσουμε τον Μιχάλη. Και που ξέρεις, άμα πάρει και καμιά κάμερα μετά ο Μιχάλης, μπορεί να αρχίσει και αυτό στα motovlog. Anyway, παιδιά, σήμερα έτσι ένα απλό βιντεάκι, ίσα να μην χάνω επαφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε. Α, και πριν κλείσω, ένα παιδί ανέφερε στα σχόλια για dual vlog μαζί με Minus και σένα για επικοινωνία. Φίλοι μου, πραγματικά το σκέφτομαι καιρό, ήθελα να σου το πατήσω και μέσω βίντεο. Πραγματικά το σκέφτομαι καιρό όσον αφορά το σένα για επικοινωνία με Σακράνη, πριν καν δω ότι κάνει και άλλος motovlog φυσικά. Αλλά όλη αυτή η ιδέα είναι πάρα πολύ, πάρα πολύ έξυπνη, αν και έχουν βγει και κράνη. Έχουν βγει και ολοκληρωμένα κράνη με ενσωματωμένο τέτοιο σύστημα, όπως και ενσωματωμένη κάμερα. Αλλά anyway, ναι, να ξέρεις ότι το έχω στο νου μου και ευχαριστώ που το είπες.